Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Αφόρητες είναι τώρα το καλοκαίρι οι συνθήκες απονομής της δικαιοσύνης στα δικαστήρια της Πάτρας. Στο κτίριο δεν υπάρχει σύστημα κλιματισμού, με αποτέλεσμα να επιστρατεύονταν οι μυστήρες στη μάχη για την αντιμετώπιση της ζέστης. Βέβαια, ένα-δυο μυστήρες δεν επαρκούν. Δεν δροσίζουν δικαστές, εισαγγελείς, δικηγόρους και διαδίκους, με αποτέλεσμα όλοι να ταλαιπωρούνται. Ιδιαίτερα οι δικαστές, εισαγγελείς και δικηγόροι που αναγκαστικά φορούν κοστούμι υποφέρουν διπλά από τη ζέστη. Το πρόβλημα είναι γνωστό σε όλους εδώ και μήνες, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Εδώ είναι ένα καταπληκτικό κτίριο εδώ στην Πάτρα. Κοντεύει έναν αιώνα. Έχουμε κάνει όλοι οι προσπάθειες και δικαστές και δικηγόροι και δικαστικοί υπάλληλοι να το κρατήσουμε σαν κόσμο μέσα στην πόλη. Θα πρέπει να ξέρουν αυτοί που προείσταται της δικαιοσύνης ότι δεν φτάνουν μόνο αυτό που γίνεται μέσα στις αίθουσες, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία και τι γίνεται έξω από τις αίθουσες. Εδώ κυκλοφορούν διάδικοι πολλοί, πολίτες που έρχονται από όλη την Ελλάδα, δικηγόροι, δικαστικοί υπάλληλοι, δικαστές, άνθρωποι που μένουν όλη την ημέρα εδώ και πρέπει να έχουν το μίνιμουμ, εγώ δεν λέω πολυτέλειες, το μίνιμουμ της αξιοπρεπής διαβίωσης μέσα στο δικαστικό μέγαρο. Αυτοί οι οποίοι σκέφτονται πώς θα δημιουργήσουν άλλα ζητήματα στη δικαιοσύνη με τριχοτομήσεις άλλων πρωτοδικείων, με αυτά κτλ., με δίθεν επιταχύνσεις, με όλα αυτά τα οποία είναι τραγικά και δεν έχει λυθεί τίποτα από όλα αυτά, πρέπει να κοιτάξουν την ουσία. Και η ουσία είναι και ο τρόπος που συμπεριφέρονται σε αυτούς που απονέμουν τη δικαιοσύνη.